Βρισκόμαστε στο 2100. Ο πλανήτης βρίσκεται σε κίνδυνο. Οι άνθρωποι, αδιαφορώντας για το περιβάλλον, έχουν καταστρέψει τα δάση. Έχουν μολύνει τα νερά, έχουν ρυπάνει την ατμόσφαιρα. Τα πάντα μοιάζουν χαμένα. Μόνο μια τελευταία ακτίδα ελπίδας έχει απομείνει και δεν είναι άλλη από το ομοίωμα της γης. Μόνο αυτό μπορεί να κάνει τους ανθρώπους να αλλάξουν συνήθειες και στάση και να διαφερθούν για τη σωτηρία του πλανήτη. Βρείτε το και παραδώστε το στην ανθρωπότητα. Χάρη σε εσάς, τα παιδιά του μικρόκοσμου, ο πλανήτης έχει μια τελευταία ευκαιρία. Και μην ξεχνάτε να κοιτάτε την ώρα.